βλέπω σαν τη μητέρα μου. Πολύ σωστά. Στη θεωρία και στην πράξη. Πολύ Στη σωστά. θεωρία θα την πεις αυτά τα όμορφα λόγια. Το Στην ίδιο και πράξη. στην πράξη. Ωραία. Τι πιστεύω εγώ. Μόλις σηκωθεί το μαντζαφλάρης και Δεν λίγο σηκώνεται. λίγο Δεν σηκώνεται. αν δεις τι καλά σηκώνεται άμα φας το ταγί. Εκτός αν είσαι τίποτα μπερδεμένος. Εκεί δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δηλαδή αν είσαι μπερδεμένος, σε εκείνη τη φάση δεν μπορώ να κάνω κάτι, αλλά πιστεύω, άποψή μου, αν είσαι νορμάλ και αν όντως μπερδέψεις τα χίνη, μύδια και τα λοιπά, γενικά μαλάκια και τα λοιπά, Δεν τρώω. Και δεν τρώω. ευχαριστώ όλα τα παιδιά. Σάκης, Κώστας, Χρήστος, Τισιάς, του Scarface, Καπανί, Lost. Δεν ξέρω αν έχει αέριο ρε Scarface. Το ρωτήσω.